Παραμύθια της Χαλιμάς. Μύθος. Ο Γάιδαρος, το βόδι και ο Γεωργός. Ζούσε κάποτε στα μέρη της Περσίας ένας πλούσιος έμπορος, ο οποίος είχε διάφορα κτήματα και χωριά όπου φύλαγε και διάφορα ζώα για τις ανάγκες του. Είχε μάλιστα το χάρισμα να καταλαβαίνει τις γλώσσες και την ομιλία των ζώων. Όμως δεν μπορούσε να το φανερώσει σε άλλους επειδή κινδύνευε να χάσει τη ζωή του. Μια μέρα, καθώς έκανε βόλτα στον τόπο όπου τρέφονταν τα ζώα του, εκεί όπου ήταν δεμένα στο ίδιο παχνί ένας γάιδαρος και ένα βόδι, άκουσε αυτά τα ζώα να μιλάνε μεταξύ τους. Το βόδι μακάριζε το γάιδαρο για την ανάπαυση που απολάμβανε λέγοντάς του «Επενώ και ζηλεύω την καλή σου τύχη, που είσαι πάντοτε ξεκούραστος, τρώγοντας, πίνοντας και κάνοντας βόλτες στα λιβάδια. Εκτός από τον λίγο κόπο που κάνεις να κουβαλάς τον αφέντη μας από το σπίτι ως το χωράφι και από το χωράφι πάλι πίσω στο σπίτι. Κι εγώ αντίθετα κλαίω τη μοίρα μου, καθώς δεν έχω ποτέ ανάπαυση, αλλά κοπιάζω από την αυγή ως το βράδυ για να σέρνω το αλέτρι, να οργώνω τη γη και να τραβάω τόσο μεγάλο βάρος με το αμάξι, σε τέτοιο βαθμό που πολλές φορές κουράζομαι τόσο ώστε δεν μπορώ ούτε να φάω. Και όλη τη νύχτα μένω ξαπλωμένος μέσα στα ούρα και τις κοπριές μου και πάλι την επόμενη μέρα παθαίνω τα ίδια. Πόσο καλότυχος είσαι εσύ που ζεις με τέτοια άνεση». Αφού άκουσε όλα αυτά, ο γάιδαρος άρχισε να του λέει «Αλήθεια, εσύ όπως ακριβώς δείχνει και το όνομά σου, φαίνεται να είσαι χοντροκέφαλος, αστόχαστος και μπουνταλάς. Τι περιμένεις να κερδίσεις από τους κόπους σου? Ο αφέντης μας δεν μου το χρωστάει ως χάρη. Αν ακούσεις τη συμβουλή μου, σου υπόσχομαι ότι θα ελευθερωθείς από τους τόσους κόπους σου. Η φύση σε αρμάτωσε με όλες σου τις δυνάμεις για να υπερασπίζεσαι τον εαυτό σου και να φαίνεσαι φοβερός, και εσύ αφήνεσαι να σε περιφρονούν έτσι? Άκουσε λοιπόν, όταν έρθει ο Γεωργός για να σε ζέψει στο αλέτρι, εσύ να του εναντιωθείς. Δείξε τον θυμό σου, όρμησε να τον χτυπήσεις με τα κέρατα, χτύπα τα πόδια σου στη γη και φόβησέ τον με το φοβερό μουγκρισμά σου. Και τα άχυρα που σου δίνει για να φας, μύρισέ τα και άφησέ τα, και τότε θα δεις πως θα σε αφήσει να ξεκουραστείς». Το βόδι αποκρίθηκε «Καλά τα λες, φίλε μου, σε ευχαριστώ. Θα εφαρμόσω τη συμβουλή σου και ελπίζω να έχει καλό τέλος». Μετά από αυτή την κουβέντα σώπασαν. Ο έμπορος που ήταν παρόν άκουσε όλη τη συνομιλία αυτών των ζώων. Το επόμενο ξημέρωμα πήγε ο Γεωργός να πάρει το βόδι για να το ζέψει στο χωράφι και το βρίσκει ξαπλωμένο να ξεφυσάει βαριά, ενώ τα άχυρα στο παχνί ήταν σχεδόν ανέγκυχτα. Το σηκώνει και προσπαθεί να το ζέψει στο αμάξι, αλλά ήταν αδύνατο. Το βόδι εναντιώνεται, μουγκρίζει, χτυπάει τα πόδια του στο έδαφος και ορμά με τα κέρατα να χτυπήσει τον Γεωργό. Βλέποντας αυτή την κατάσταση ο Γεωργός και νομίζοντας ότι το ζώο είναι άρρωστο, το άφησε στο παχνί του και πήγε να ενημερώσει το αφεντικό του, τον έμπορο, λέγοντας «Το βόδι είναι άρρωστο και μου κάνει αυτό και εκείνο». Ο έμπορος, που γνώριζε πολύ καλά τη συμβουλή του γαϊδάρου, κατάλαβε ότι το βόδι θέλησε να την εφαρμόσει και λέει στο Γεωργό «Πάρε το γάιδαρο και ζέψε τον στο αμάξι και στο αλέτρι για να οργώσει όλη την ημέρα». Ο Γεωργός έκανε σύμφωνα με την προσταγή του αφεντικού του. Αναγκάστηκε λοιπόν ο γάιδαρος να σέρνει εκείνη την ημέρα το αλέτρι στο χωράφι και κουράστηκε περισσότερο από κάθε άλλη φορά, επειδή δεν ήταν συνηθισμένος σε τέτοια δουλειά. Επιπλέον, ξυλοκοπήθηκε τόσο πολύ από τον Γεωργό, ώστε το βράδυ ο δυστυχισμένος δεν μπορούσε να σταθεί στα πόδια του. Τότε έλεγε στον εαυτό του «Το φταίξιμο είναι δικό μου, η ανοησία μου με έφερε σε αυτή τη δυστυχία
Κι αν δεν βρω κάποιο τέχνασμα για να ελευθερωθώ, ο αφανισμός μου είναι βέβαιος. Εγώ, για να ελευθερώσω το βόδι, παθαίνω τα χειρότερα». Καθώς τα έλεγε αυτά ο Βεζίρης, γύρισε προς την κόρη του και της λέει: «Εσύ από την ανοησία σου κάνεις όπως ακριβώς έκανε ο Γάιδαρος. Για να ελευθερώσεις τις άλλες κοπέλες μπαίνεις σε κίνδυνο να χάσεις τη ζωή σου». Του λέει η Χαλιμά: «Το παράδειγμα που μου διηγήθηκες δεν είναι αρκετό για να μου αλλάξει γνώμη. Δεν θα πάψω, πατέρα μου, να σε ενοχλώ μέχρι να με παρουσιάσεις στον βασιλιά». Βλέποντας ο Βεζίρης ότι η κόρη του επιμένει ακλόνητη στο πείσμα της, της λέει: «Η ανοησία σου με παρακινεί να σε μεταχειριστώ όπως ακριβώς έκανε στη γυναίκα του αυτός ο έμπορος που σου διηγήθηκα, και άκουσε πώς». Όταν αυτός ο έμπορος έμαθε από το Γεωργό για τα παθήματα του Γαϊδάρου, το βράδυ αφού δείπνησε, βγήκε έξω στο φεγγαρόφωτο με τα παιδιά και τη γυναίκα του. Πήγε κοντά εκεί όπου ήταν το παχνί του Γαϊδάρου και του βοδιού, για να ακούσει τι θα έλεγε ο Γάιδαρος στο βόδι για όσα έπαθε. Τότε ακούει το Γάιδαρο να λέει: «Τι σου φαίνεται, φίλε, πώς περνάς?» Το βόδι αποκρίθηκε: «Σε ευχαριστώ, αγαπημένε μου φίλε, για τη συμβουλή που μου έδωσες. Αφού έφυγες εσύ, εγώ έφαγα όσα άχυρα βρήκα. Ξεκουράστηκα μέχρι το βράδυ και τώρα είμαι ευχαριστημένος». Ο Γάιδαρος αποκρίθηκε: «Αλλά αύριο, πες μου, όταν ο Γεωργός σου φέρει φαγητό, τι σκοπεύεις να κάνεις?» Το βόδι του λέει: «Θα ακολουθήσω τα ίδια, σύμφωνα με τη συμβουλή σου. Δεν θα φάω μπροστά του. Θα του γυρίσω τα κέρατα σαν να θέλω να τον χτυπήσω. Θα προσποιηθώ πως είμαι άρρωστος και θα ξαπλώσω κάτω στο χώμα σαν μισοπεθαμένος». Ο Γάιδαρος αποκρίθηκε: «Φίλε, σκέψου το καλά, γιατί με αυτόν τον τρόπο θα καταστραφείς. Και αυτό επειδή απόψε, καθώς ερχόμουν εδώ, άκουσα έναν λόγο από τον αφέντη που με έκανε να τρομάξω πολύ εξαιτίας της αγάπης που σου έχω». Λέει το βόδι: «Πες μου να ζήσεις, τι άκουσες?» Και ο Γάιδαρος είπε: «Μάθε ότι ο αφέντης μας είπε στον Γεωργό αυτά τα θλιβερά λόγια. Επειδή το βόδι δεν τρώγει ούτε μπορεί να σταθεί στα πόδια του, αύριο να φωνάξει στον χασάπι να το σφάξει. Το μεν κρέας του θα το αλατίσουμε, το δε το μάρι του θα το δώσουμε για κατεργασία, γιατί θα μας χρειαστεί. Αυτά είναι τα λόγια που άκουσα και έχω χρέος ως φίλος να σε συμβουλεύσω για το καλό σου. Επομένως αύριο, μόλις σου φέρουν τα άχυρα, να σηκωθείς και να αρχίσεις να τρως με όρεξη. Το αφεντικό από αυτό θα συμπεράνει ότι γιατρεύτηκες και θα αλλάξει την απόφασή του. Αλλιώς, αν κάνεις διαφορετικά, θα είναι κακό και ολέθριο για σένα». Αυτή η ομιλία του Γαϊδάρου έφερε τέτοιο αποτέλεσμα, ώστε το βόδι, ακούγοντας αυτή τη νέα συμβουλή του Γαϊδάρου, έμεινε αναστατωμένο και μούγκριζε με μια φοβερή φωνή. Ο έμπορος, ακούγοντας και τον δυο την ομιλία, άρχισε να γελάει με τέτοιον τρόπο που δεν μπορούσε να σταματήσει από τα γέλια. Η γυναίκα του που ήταν παρούσα έμεινε έκπληκτη και λέει στον άντρα της: «Πες μου, γιατί γελάς τόσο?» «Για να γελάσω κι εγώ». Αυτός της αποκρίθηκε: «Σου φτάνει μόνο αυτό, το να με ακούς να γελάω». Εκείνη του είπε: «Όχι, θέλω να μάθω και την αφορμή». Της λέει ο άντρας: «Δεν μπορώ να σου κάνω το χατήρι, μάθε μόνο ότι γελώ με εκείνα που είπε ο Γάιδαρος στο βόδι. Αλλά τα υπόλοιπα δεν μπορώ να τα πω, διότι είναι μυστικό». Του λέει η γυναίκα: «Και ποιος σε εμποδίζει να μου φανερώσεις ένα τέτοιο μυστικό?» Της αποκρίθηκε ο άντρας: «Μάθε ότι κινδυνεύει η ζωή μου». Τότε η γυναίκα θυμωμένη του λέει: «Εσύ γελάς μαζί μου και με κοροϊδεύεις, αλλά μάθε, μα τον μέγα προφήτη, αν δεν μου πεις τι είπε ο Γάιδαρος στο βόδι, δεν έρχομαι απόψε να κοιμηθώ μαζί σου». Και με αυτά τα λόγια μπήκαν στο σπίτι.
Εκείνη έκλαιγε όλη τη νύχτα και ο άντρας της κοιμήθηκε μόνος και ήταν πολύ λυπημένος επειδή την αγαπούσε. Το ξημέρωμα την παρακαλεί πάλι να σταματήσει και αυτή του λέει «Αν δεν μου πεις τι είπε ο γάιδαρος, εγώ δεν θα πάψω να κλαίω». Της αποκρίνεται ο άντρας «Αν σου το πω, κινδυνεύει η ζωή μου». Και αυτή του λέει «Ας γίνει ό,τι γίνει, θέλω να το μάθω. Αλλιώς από τη λύπη μου και από το κλάμα θα αρρωστήσω και θα πεθάνω». Μπροστά σε τέτοιο πείσμα και ισχυρογνωμοσύνη της γυναίκας, ο δυστυχισμένος άντρας της βρισκόταν σε μεγάλη στενοχώρια, λύπη και αγωνία. Και μην ξέροντας τι να αποφασίσει, καθόταν λυπημένος έξω στο προαύλιο, σκεπτόμενος αν πρέπει να της φανερώσει το μυστικό και να θυσιάσει τη ζωή του ή να αφήσει τη γυναίκα του να πεθάνει, την οποία αγαπούσε καθ' υπερβολή. Συνεχίζοντας την ομιλία του, ο Βεζίρης της λέει «Άκουσε, αγαπητή μου Χαλιμά, αυτός ο έμπορος είχε 50 κότες και έναν πετεινό και για τη φύλαξή τους έναν σκύλο. Τότε βλέπει ο έμπορος τον σκύλο να τρέχει κυνηγώντας τον κόκορα και να του λέει «Ξεδιάντροπε πετεινέ, δεν βλέπεις ότι ο αφέντης μας είναι σε μεγάλη λύπη και κινδυνεύει να χάσει τη ζωή του για τη γυναίκα του, την κυρά μας, η οποία του ζητάει να της φανερώσει ένα τέτοιο μυστικό που βάζει σε κίνδυνο τη ζωή του. Και όλοι οι δούλοι του σπιτιού είμαστε σε μεγάλη λύπη, γιατί ο θάνατος του αφεντικού μας θα είναι η δυστυχία μας. Και εσύ, χωρίς να σκέφτεσαι τίποτα, χαίρεσαι και καβαλικεύεις τις κότες σου με τόση αναισχυντία». Ο κόκορας αποκρίθηκε στις κατηγορίες του σκύλου και του λέει «Να σου πω, ο αφέντης μας όπως φαίνεται έχει λίγο μυαλό για να στενοχωριέται τόσο και να μην μπορεί να κρατήσει σε υπακοή μία μόνο γυναίκα. Κι εγώ που έχω 50, τις κρατώ όλες σε τέτοια πειθαρχία, ώστε ό,τι και να τους πω με υπακούν αμέσως και κάνουν το θέλημά μου. Και αυτός έχει μία και δεν ξέρει πώς να τη συνεφέρει». Λέει ο σκύλος «Και τι θέλεις να της κάνει για να σωπάσει?» «Άκουσε, φίλε σκύλε», λέει ο κόκορας, «έπρεπε το αφεντικό να κλειστεί μαζί της στο ίδιο σπίτι, ύστερα να της δώσει ένα καλό ράβδισμα και τότε θα έβλεπες πως θα του υποτασσόταν». Ο έμπορος, ο οποίος καταλάβαινε την ομιλία των ζώων και άκουσε όλα όσα είπε ο κόκορας στον σκύλο, εφάρμοσε χωρίς καμιά καθυστέρηση τη συμβουλή του κόκορα. Και έτσι η γυναίκα του σταμάτησε να έχει αυτή την απέτηση η οποία έβαζε σε κίνδυνο τη ζωή του άντρα της. Τότε ο Βεζίρης λέει «Τι σου φαίνεται, Χαλιμά? Εσύ έχεις την ίδια γνώμη με τη γυναίκα εκείνου του εμπόρου. Επομένως σου αξίζει να πάθεις τα ίδια». Η Χαλιμά αποκρίθηκε «Σε παρακαλώ, αγαπημένε μου πατέρα, να μη σου κακοφανεί αν επιμένω σε αυτή μου τη γνώμη. Η ιστορία εκείνης της γυναίκας δεν μπορεί να αλλάξει την απόφασή μου. Εγώ μπορώ να σου διηγηθώ πολλές παρόμοιες ιστορίες που θα σε πείσουν για τη δική μου γνώμη. Επομένως άδικα κοπιάζεις και όπως είπα, αν δεν με παρουσιάσεις εσύ στο βασιλιά, θα πάρω το θάρρος να παρουσιαστώ μόνη μου». Βλέποντας ο Βεζίρης ότι δεν καταφέρνει τίποτα, πήγε στο βασιλιά για να τον ενημερώσει ότι το επόμενο βράδυ πρόκειται να του φέρει τη Χαλιμά στο κρεβάτι του. Ακούγοντας το αυτό ο βασιλιάς, θαύμασε για τη θυσία που του πρόσφερε ο Βεζίρης και του λέει «Πώς οδηγήθηκες σε αυτό?» Ο Βεζίρης αποκρίθηκε «Από τη δική της θέληση, βασιλιά μου. Αυτή μου ζήτησε αυτή τη χάρη και προτίμησε να γίνει για μια νύχτα νύφη του βασιλιά παρά να ζήσει. Η κακή της μοίρα την κατάντησε σε αυτό το σημείο». Του λέει ο βασιλιάς «Πρόσεξε να μη με εξαπατήσεις. Θέλω αύριο όταν σου την παραδώσω πίσω να τη θανατώσεις. Γιατί αν σκαρφιστείς κάποιο δόλο να είσαι βέβαιος ότι θα θανατώσω εσένα». Λέει ο Βεζίρης «Υπόσχομαι στη μεγαλειότητά σου να εκτελέσω πιστά την προσταγή σου».
Ο Βεζίρης πήγε να ενημερώσει τη Χαλιμά ότι την έταξε στο βασιλιά. Η Χαλιμά δέχτηκε αυτό το χαρούμενο μήνυμα με μεγάλη αγαλίαση και ευχαρίστησε πολύ τον πατέρα της. Βλέποντας τον όμως πολύ λυπημένο, του λέει να χαίρεται και να μην λυπάται, διότι την πάντρεψε με το βασιλιά και ότι δεν πρόκειται να μετανιώσει γι' αυτό, αλλά αντίθετα να είναι βέβαιος πως θα είναι χαρούμενος στο υπόλοιπο της ζωής του. Η Χαλιμά τότε όλο χαρά άρχισε να στολίζεται και να ετοιμάζεται για να παρουσιαστεί στον βασιλιά. Προτού όμως φύγει, φώναξε κρυφά την αδερφή της τη Μεδίνα και της λέει «Αγαπημένη μου αδερφή, σε έχω μεγάλη ανάγκη και σε παρακαλώ να μη μου αρνηθείς. Μάθε ότι ο πατέρας μας πρόκειται να με προσφέρει στον βασιλιά για να γίνω νύφη του, αλλά μη φοβάσαι καθόλου γι' αυτό. Μόνο άκουσέ με. Μόλις πάω μπροστά στο βασιλιά, θα τον παρακαλέσω να έρθεις κι εσύ να κοιμηθείς εκεί, στον ίδιο νηφικό θάλαμο, για να έχω την ευχαρίστηση να χαρώ ακόμη εκείνη τη νύχτα τη συντροφιά σου. Και αν λάβω αυτή τη χάρη όπως ελπίζω, θυμήσου με προσοχή να με ξυπνήσεις στην αυγή μια ώρα πρωτού φέξει και να μου πεις αυτά τα λόγια. Αγαπημένη μου αδερφή, πρωτού ξημερώσει που σχεδόν λίγο λείπει ακόμα, να μου διηγηθείς μια ιστορία από εκείνα τα όμορφα παραμύθια που ξέρεις. Κι εγώ αμέσως θα σου διηγηθώ μία και ελπίζω με αυτόν τον τρόπο να ελευθερώσουμε τον λαό από έναν τέτοιου είδους άδικο θάνατο». Η Μεδίνα αποκρίθηκε ότι είναι έτοιμη να κάνει όσα της παρήγγειλε. Όταν έφτασε τελικά η ώρα για να πάνε στο κρεβάτι, ο Βεζίρης έφερε τη Χαλιμά στο παλάτι και αφού την παρουσίασε στο βασιλιά μέσα στο θάλαμο, αποχώρησε. Ο βασιλιάς την πρόσταξε να ξεσκεπάσει το πρόσωπό της και βλέποντάς την τόσο πανέμορφη, έμεινε έκπληκτος. Παρατήρησε όμως ότι εκείνη κλαίει και θλίβεται απαρηγόρητα και τη ρώτησε την αιτία. Η Χαλιμά του αποκρίθηκε «Μεγαλειότατε βασιλιά, έχω μια αδερφή πολύ αγαπημένη και επιθυμούσα να κοιμηθεί κι αυτή εδώ σε μια άκρη αυτή τη νύχτα, για να έχω τουλάχιστον αυτή την παρηγοριά και την ευχαρίστηση να την αποχαιρετήσω. Επομένως παρακαλώ τη μεγαλειότητά σου να μη μου το αρνηθείς». Ο βασιλιάς αποκρίθηκε «Με τα χαράς» και αμέσως πρόσταξε να έρθει η Μεδίνα και να της ετοιμάσουν το κρεβάτι κοντά στην αδελφή της, λίγο πιο πέρα. Και πράγματι έφτασε η Μεδίνα. Τότε ο βασιλιάς πλάγιασε στο βασιλικό ολόχρυσο κρεβάτι με τη Χαλιμά και η Μεδίνα στο άλλο κρεβάτι που είχαν ετοιμάσει για εκείνη. Προτού λοιπόν ξημερώσει, ξύπνησε η Μεδίνα και φωνάζει στη Χαλιμά «Αγαπημένη μου αδερφή, αν δεν κοιμάσαι σε παρακαλώ, πρώτου ξημερώσει, καθώς λίγο ακόμα λείπει, να μου διηγηθείς μια από εκείνες τις όμορφες ιστορίες που ξέρεις. Αλίμονο, ίσως αυτή να είναι η τελευταία φορά που θα λάβω μια τέτοια ευχαρίστηση». Η Χαλιμά, αντί να αποκριθεί στην αδερφή της, γυρίζει προς τον βασιλιά και του λέει «Παρακαλώ τη μεγαλειότητά σου, αν ορίζει, να μου χαρίσει αυτή την παρηγοριά για να ευχαριστήσω την αδελφή μου». Λέει ο βασιλιάς «Ας γίνει το θέλημά σου». Και αφού μίλησε ερωτικά με το βασιλιά, λέει στο βασιλιά και στην αδερφή της «Άκουσε αγαπημένη μου Μεδίνα». Και άρχισε με τον ακόλουθο τρόπο.